Σήμερα θα παίξουμε στα Blue Guys. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και πάμε στο βίντεο. Όσο μου φορτώνει, θέλω να μου πείτε πόσοι ερώτηση, πόσοι παίζετε στα Blue Guys και πόσες κορώνες έχετε? Εγώ έχω 37 κορώνες και πάμε εδώ. Παίξουμε αυτό εδώ. Γιατί την προηγούμενη φορά είχα χάσει πολλές φορές αυτό και δεν θέλω να το παίξω, γι' αυτό πάμε εδώ. Αλλά θα παίξουμε πάλι. Θα παίξουμε και κανονικές πίστες, τα πάντα. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και πόσοι πήρατε τους βαθμούς από το σχολείο, πόσοι πάτε δημοτικό δηλαδή? Γιατί σήμερα τους παίρνουνε. Οπα, όχι. Τι κάνω λαϊκές. Ωραία. Χάσαμε. Πολύ κακό. Θα παίρνω. Ωραία. Έχω ένα challenge. Θα παίρνω όταν παίρνω μια κορώνα σε αυτό εδώ. Σε αυτό εδώ το mode. Ένα αστέρι δηλαδή μεγάλο. Θα αλλάζουμε και χρώμα skin. Μετά θα έχουμε το κόκκινο. Πάμε. Περιμένουμε να μπει άλλο ένα άτομο και πάμε. Αυτός παίζει πολλά χρόνια, αλλά παίζω κι εγώ. Παίζει κομπλεξικά πράγματα. Έχει Gigi ρε. Ξέρεις σε ποιον το λες αυτό ρε. Έχασε μόνος σου. Αλλάζουμε skin. Τόσο άχρηστο παίκτη τελικά δεν έχω ξαναδεί άλλο. Πάμε. Τι στο καλό είναι αυτό που μου βγάζει όλη την ώρα. Το ξέρω ότι βγάζω βίντεο. Δεν με νοιάζει. Πάμε. Πάμε να αλλάξουμε skin. Επίσης, ποιο είναι το αγαπημένο σας χρώμα? Εμένα φυσικά είναι το... Θα σας το δείξω τώρα. Το 1. Όχι το 1. Και ποιο είναι το αγαπημένο σαν skin? Εμένα το αγαπημένο μου χρώμα είναι το κόκκινο. Και το αγαπημένο μου skin. Το αγαπημένο μου skin είναι... Είναι ένα αυτό. Είναι καλό ένα, να σας το δείξω. Που είναι special και δεν είναι εδώ. Πάμε να σας το δείξω. Έχω λίγα skin. Λοιπόν,
Λοιπόν, φτάσαμε στο special. Ναι, φτάσαμε. Και εμένα το αγαπημένο μου special που είναι. Να το, αυτό είναι εμένα. Εσάς ποιο είναι? Ωραία είναι όλα φυσικά. Πάμε. Είναι όλα σκαξί. Πάμε να βρούμε ένα κόκκινο σκηνάκι. Θέλω. Λέτε να βγάλω αυτό. Είναι καλύτερο αυτό. Όχι μόνο την ninja. Θα βάλουμε αυτό εδώ. Πάμε. Το έχω και εγώ αυτό το skin, τα έχω όλα σχεδόν. Κάνω αυτό εδώ πρώτα, τι θα λέω. Πρέπει να χάσει τη μόμπα. Α, είπα μήπως. Γιατί σήμερα παίζει πιο καλά. Πώς δεν κάηκε. Αφού πετάει, δεν έχει κάτι να κάνει. Μπράβο. Λέτε να μην κάω. Κάηκα. Όχι. Πόρε φίλε. Κάτσε, τώρα πρέπει να μείνω με το ίδιο skin. Όχι ρε. Κάθε μια κορώνα. Ποιος ήταν τουαλέτα. Πάμε πάλι να πάρουμε κορώνα. Έπαιξα πολύ καλά για πρώτη φορά. Δεύτερη φυσικά. Την πρώτη δεν έπαιξα καθόλου καλά αφού κάει και μόνος του. Πάμε να δούμε με ποιον με έβαλε. Με ένα νίτσα. Ασημή. Από το παλιό. Όχι πολύ παλιό, αλλά... Γιατί δεν περνάει από μέσα. Πώς το έκανα τις προηγούμενες φορές. Όταν έκανα βίντεο. Α, κάει και ευτυχώς. Λοιπόν, τώρα θα έχουμε το μπλε. Τώρα το χρώμα μπλε. Πάμε να το πάρουμε. Κάτσε. Να καθίσω λεπτάκι. Πάρουμε αυτό. Πάρε και το στα 250. Πάμε να πάρουμε skin μπλε. Μπα, δεν είναι μπλε. Μπορεί. Ούτε καν. Μπορεί. Αυτό. Πάμε να... παίξουμε. Γιατί... Ωραία φίλε. Πρέπει να παίξω πολύ καλά για μετά να παίξουμε πορτοκάλι.
έβαλε πίτα από το γιουβέλι λογικά. Έχασε. Όχι. Έλα, θα κάει όμως. Περνάω. Ναι! Το φυσίασε πολλές φορές, αλλά δεν πιάνει πάντα. Πώς. Α, ναι, ξέχασα να σας το πω. Αν θέλετε κάντε ένα like και ένα subscribe. Like και subscribe παρακαλώ. Πάμε. Και τώρα αυτό θα είναι το τελευταίο χρώμα που θα παίξουμε, το πράσινο. Πρέπει να κλείσει και το βίντεο κάποτε. Πράσινο είπαμε, ναι. Πράσινο. Όχι. Τι ωραίο σκηνή, αλλά δεν το έχω. Πάμε να παίξουμε. Δεν θέλω το κατέμικο. Ας πάρουμε αυτό. Πάμε. Ai. Εύχομαι να περνάτε και υπέροχα. Εγώ ναι, γιατί τελείωσαν τα σχολεία και δεν έχουμε σχολείο. Αυτός έχει κίτρινο. Γιατί είσαι κομπλεξικός. Γιατί πάντα μου βάζουμε και τέτοιους. Χάσε. Κομπλεξικό. Όχι ρε. Ωραία, με έβαλε και με έξυπνο. Κομπλεξικό και έξυπνο. Ναι, τα λέμε κι αυτά. Μ' έχεις χωριστά. Νεύρα. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και αν μου έχει δώσει τα free spin, ναι, αλλά όχι ρε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και